Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας αχθοφόρος που συνήθιζε να κουβαλάει πράγματα πάνω στο σαμάρι ενός γαϊδάρου. Αυτός ο αχθοφόρος είχε ένα μοναχογιό και έμειναν μαζί. Μια μέρα ο άντρας ήθελε να πάει στο γειτονά του και έτσι ζήτησε από το νεαρό παιδί να προσέχει το γάιδαρο και να μην δώσει σε κανέναν το σαμάρι. Το μικρό παιδί έπαιζε έξω από το σπίτι και κάποια στιγμή ένας βεδουίνος πέρασε απ' έξω. Ο βεδουίνος είδε το παλιό σαμάρι πάνω στο γάιδαρο και πλησίασε το παιδί. Του ζήτησε να του πουλήσει το σαμάρι για μερικά χρήματα. Το παιδί φυσικά αρνήθηκε, γιατί φοβόταν τον πατέρα του και θυμόταν την εντολή που του είχε δώσει. Μα ο βεδουίνος επέμενε. Κι έτσι το παιδί πίστηκε, αφού του είπε πως θα ήταν πάρα πολύ έξυπνο να δώσει ένα παλιό και χαλασμένο σαμάρι για λίγα μόνο χρήματα. Και φυσικά ο πατέρας του θα ήταν περήφανος αν μάθαινε την κίνηση του γιού του. Αφού λοιπόν ο μικρός πίστηκε, πήρε πράγματι τα χρήματα που του πρόσφερε ο βεδουίνος και έδωσε το σαμάρι του γαϊδάρου. Όταν ο πατέρας γύρισε στο σπίτι, αμέσως πρόσεξε πως ο γάιδαρος ήταν εκεί, μα το σαμάρι του έλειπε. Μόλις ρώτησε το γιο του τι συνέβαινε, ο μικρός νεαρός του εξήγησε την ιστορία με τον βεδουίνο. Ο αχθοφόρος οργίστηκε, μα γρήγορα κατάλαβε πως δεν μπορούσε πια να κάνει τίποτα. Έτσι λοιπόν, κατάλαβε πως όλες του οι οικονομίες είχαν χαθεί, αφού τόσο καιρό τις έσωζε μέσα στο σαμάρι αυτού του γαϊδάρου. Γι' αυτό και δεν ήθελε κανείς να το πειράξει. Ο αχθοφόρος τόσα χρόνια κράταγε λίγα χρήματα και τα χαλούσε στην καθημερινότητά του, μα τα υπόλοιπα τα φύλαγε μέσα στο σαμάρι αυτού του γαϊδάρου. Τώρα λοιπόν έπρεπε να δουλεύει κάθε μέρα για την υπόλοιπη ζωή του, για να κερδίσει τα χρήματα που είχε χάσει. Ξεκίνησε να δουλεύει στην αγορά, φτιάχνοντας παλιά σαμάρια γαϊδάρα. Και συνήθιζε να λέει, «Μπορείς να κάνεις ένα διάλειμμα, μα δεν μπορείς πια να ξεκουραστείς. Ό,τι έγινε, έγινε». Μια μέρα, ένας βεδουίνος πήγε μέσα στο μαγαζί του και του ζήτησε να του επισκευάσει ένα παλιό και χαλασμένο σαμάρι. Ο αχθοφόρος αμέσως αναγνώρισε το δικό του σαμάρι. Και επειδή ο βεδουίνος είπε ότι είναι φτωχός και ζήτησε να κάνει όλα αυτά δωρεάν, χωρίς χρήματα, ο αχθοφόρος του είπε πως ήταν εντάξει και μπορούσε να του φτιάξει το σαμάρι του χωρίς καθόλου χρήματα. Μόλις φύγαν όλοι, ο αχθοφόρος άνοιξε το σαμάρι του γαϊδάρου και βρήκε μέσα όλες του τις οικονομίες. Δεν έλειπε τίποτα. Κι έτσι λοιπόν την άλλη μέρα, όταν ο βεδουίνος γύρισε στο μαγαζί, του έδωσε το σαμάρι του και του είπε πως το είχε φτιάξει. Χαρούμενος πια ο αχθοφόρος, συνέχισε τη δουλειά και έλεγε, «Ό,τι έχεις αποκτήσει θα είναι για πάντα δικό σου».